Μου φαν. Σήμερα που κάνει το φόβο. Τι έρχεσαι να πιάσεις? Όλοι εδώ, γιατί είστε όλοι. Συγγνώμη, Δεν μπορώ. Έλα, πιάσε την Κάνει και σε Κατερίνα. μένα και καλά για ξεστράβωμα. Λοιπόν, Κατερίνα, ο Βασιλόπουλος είναι και Παναγία. Ο Χρήστος Βασιλόπουλος Ναι, και ναι, ναι. αυτός, Ναι, για πες. παντρεμένος, χωρισμένος, ένα παιδί που έχει ζήσει πάρα πολλά, έχει ζήσει στην Αμερική. Θέλει να κάνει τη δική του οικογένεια, σου είπε, μεταξύ άλλων. Θέλει. Εγώ να ξέρετε ότι δεν τον ρώτησα γιατί χώρισε ο άνθρωπος. Πάντως έχει πάρα πολλά χρόνια στην Αμερική. Έφυγε πολύ πριν την κρίση, θέλω να σας πω, δηλαδή τον Ιούλιο του 9. Γύρισε στην Ελλάδα τώρα, γιατί τον είδα Για πολύ λίγο. Ήταν από τη μέρα ναι, που ήμασταν εμείς. μαζί που ήμασταν όλοι, μπράβο. Ήταν η μέρα που του έκανα τη συνέντευξη. Μπράβο, γιατί χαιρετηθήκατε. Τώρα τελευταία δηλαδή. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι ήρθε για λίγο 26 Νοεμβρίου και ανατεγυρίζοντα μια ταινία που είναι αμερικάνικη. Στο Λος Άντζελες. Μένει μόνιμα εκεί, έχει πολλούς φίλους. Ανάμεσα του και ο Γιώργος Χαραμίχος, με τον οποίο κάνει πολύ παρέα και μεταφράζουν ένα βιβλίο τώρα. Γενικά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει πολλά πράγματα, ταινίες, video game, γιατί υπάρχει και νέα υποκριτική ουσιαστικά σε video game. Ναι, ανθεί αυτός ο τομέας. Έχεις πάρα πολύ στην απόλυτο δίκιο. Σε Αμερική. video games και video game που είναι σε πολύ διάφορες πιο δύσκολο. ταινίες. Ναι. Αλλά γενικά είναι ένα παιδί, να σας πω την αλήθεια, επειδή του είχα κάνει πολλές συνέντευξεις πριν φύγει και επειδή είναι λίγο, ήταν παραξηγημένος πριν φύγει, θέλω να πω ότι είναι εξαιρετικό παιδί, είναι πάρα πολύ γλυκός άνθρωπος, ήταν πολύ καλός ηθοποιός εδώ και εξακολουθεί να το ψάχνει και να προσπαθεί να κάνει καριέρα εκεί, ξεκινώντας από το μηδέν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό έτσι, για έναν ηθοποιό που ξεκινάει πάλι από το μηδέν, θέλοντας να μάθει περισσότερα πράγματα. Έχει πολλές ευκαιρίες και νομίζω ότι έχει έτσι μεγάλη πορεία μπροστά. Δεν θα γυρίσει. Δεν θυμάμαι. Μέρη, ο Χρήστος ήταν που είχε πει ότι κάνει αποτοξίνωση. Γιατί τη σεξουαλικότητα την κάνω κάτι νοήματος γιατί έρχεται το ακουστικό. Ήτανε. Για αποτοξίνωση. Ναι, αυτός. Από τι? Από το σεξ, ναι. Αυτός δεν το είχε πει. Ο σημερινός μας Οπότε καλεσμένος. πήγε στην Αμερική γιατί σου λέει εκεί έχει ειδικές κλινικές, φαντάζομαι. Όχι, δεν πήγε γι' αυτό ο άνθρωπος. Δεν είναι πράγματα. Όχι, έχει πάει και έχει κάνει και πολλά πράγματα, παιδιά. Και στην Αμερική δεν είναι εύκολο να πετύχεις. Δηλαδή, πας 100 casting για να σε πάρουν σε μια δουλειά. Δούμε τη συνέντευξη και νομίζω ότι θα μας δώσει τροφή για να σχολιάσουμε διάφορα. Λοιπόν, πάρα πολύ χαρούμενη γιατί έχω να συναντήσω πάρα πολλά χρόνια τον Χρήστο Βασιλόπουλο. Είμαι εδώ μαζί του, έχει έρθει στην Αθήνα, προπονείται στο Brazilian Jiu-Jitsu. Θα μας πει τι ακριβώς είναι αυτό. Μαθαίνω ότι είναι πρωταθλητής και έχουμε να δούμε πάρα πολλά ενδιαφέροντα. Χρήστο μου, πολύ χαίρομαι. Σε βλέπω, καλώς ήρθες. Έχουμε πάρα πολλά χρόνια να τα πούμε. Πούλα, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Έχεις ομορφήνει αρχικά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις κάνει και ωραία πράγματα, βλέπω και διαβάζω. Ναι, προχωράω. Έμαθα ότι ήσουν ήδη στο Taekwondo χρόνια, έτσι. Ναι, ασχολούμαι με τις πολεμικές τέχνες από τα 20 μου. Ήμουνα πρωταθλητής Ελλάδος στο Taekwondo και μέλος της Εθνικής Ελλάδος. Έφτασα στο δεύτερο Dan μαύρη ζώνη, πήρα μέρος και στο παγκόσμιο και στο πανευρωπαϊκό. Και κάποια στιγμή, επειδή μετακόμισα στο Λος Άντζελες, πρέπει να συνεχίσω να προπονούμε. Οπότε δεν βρήκα σχολή στο Los Angeles Taekwondo και ξεκίνησα να κάνω Brazilian Jiu-Jitsu, το οποίο έχει μια άλλη φιλοσοφία, μια άλλη τεχνική. Είναι για αφορά άτομα τα οποία αμήνονται απέναντι σε άτομα τα οποία έχουν μεγαλύτερο φυσικό όγκο. Οπότε ένας άνθρωπος 70 κιλών μπορεί να παλέψει με έναν άνθρωπο 100 κιλών. Ναι, γιατί όλο βασίζεται πάνω στη μόχλευση. Είναι πάρα πολύ καλός αθλητής. Το Jiu-Jitsu είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Αυτό βοηθάει και ότι κάνει προπονήσεις στην Αμερική και μάλιστα κατάφερε να φέρει κάποιες διακρίσεις σημαντικές σε τουρνουά και πρωταθλήματα στην Αμερική πρόσφατα. Και θεωρώ ότι είναι από τους καλύτερους Έλληνες αθλητές. Ήρθα στις 26 Νοεμβρίου για τα γυρίσματα μιας ταινίας, της τελευταίας μου ταινίας, η οποία είναι η 5η μου ταινία στην Αμερική. Λέγεται Caged και βασίζεται πάνω σε ένα βιβλίο που έχει να κάνει με το εμπόριο λευκής σαρκός. Γύρισες εδώ, ήταν τα γυρίσματα. Και τα γυρίσματα ήταν στη Λουιζιάννα και στην Ελλάδα. Έφυγες, ενώ ήσουν, αν θέλεις, από τους πιο γνωστούς πια ηθοποιούς εδώ, με πάρα πολλές δουλειές. Ήταν μια εσωτερική ανάγκη που έπρεπε να ικανοποιήσω για μένα και ήταν μια ανάγκη προσωπική να ανοίξω τους οριζόντες μου όσον αφορά τη δουλειά, να δω περισσότερα πράγματα, να μάθω, να ξεκινήσω πάλι από την αρχή, να μιλήσω με καθηγητές, συναδέλφους, πώς δουλεύουν στο Los Angeles. Μιλάμε τώρα για τη μέκα του σινεμά, για τις τηλεόρασης πια το 2014. Είναι σαν να θες να αρχίσεις γιόγκι και να μην έχεις πάει στην Ινδία, για μένα.
Έκλεισα τα δάνειά μου. Δεν έχω στάσει κανέναν. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Θέλω να σου πω, οι διαφορές εδώ της Ελλάδας με την ελληνική αγορά, αν θέλεις, στο δικό σου τομέα και στην Αμερική, στο Los Angeles ειδικά, πρέπει να είναι τεράστια, χαοτική. Πώς επιβιώνει και ένας ηθοποιός? Ακολούθησα την πεπατημένη. Δηλαδή, ό,τι κάνει ένας ηθοποιός που πάει στο Los Angeles, που θα βρει μια δουλειά σε ένα μπαρ στην αρχή για να βγάλει τα προστοζήν, μετά θα κάνει κάποια μαθήματα, θα δουλέψει πάνω στην προφορά του, θα δουλέψει πάνω στην υποκριτική του, στα αγγλικά. Και θα δουλέψει και στις οντισιόν που θα πάει. Οπότε είναι σαν να ξεκινάς από την αρχή. Μετά από 14 χρόνια στην Ελλάδα, ξανά από το μηδέν. Εδώ σε ήξεραν όλοι στον δρόμο, καταλαβαίνεις. Ήταν εύκολο να βρεις μια δουλειά, χτυπούσες το τηλέφωνο και ξαφνικά μόνος σου, χωρίς φίλους, χωρίς δικούς σου ανθρώπους. Δεν κάνω αυτή τη δουλειά για να με γνωρίζει ο κόσμος. Είναι κάτι το οποίο το έχω μάθει από την αρχή, από τους δασκάλους μου και από τους καθηγητές μου και δεν είχα καμία ανάγκη να περπατάω στον δρόμο και να με ξέρει ο κόσμος. Και ούτε την έχω, αλλιώς τα είχα γυρίσει πίσω. Είναι κάτι μάταιο για μένα το να θες να σε αναγνωρίζει ο κόσμος. Αν σε αναγνωρίζει λόγω της δουλειάς σου, πολύ καλό είναι αυτό. Αλλά δεν είναι ο αυτός σκοπός. Δουλεύω και με τον Γιώργο τον Καραμίχο πάνω σε ένα βιβλίο της Ιβάνας Τσάμπακ, «Η δύναμη του ηθοποιού». Μεταφράζουμε το βιβλίο στα ελληνικά. Όταν ζεις στο εξωτερικό και συναναστρέφεσαι με Έλληνους ηθοποιούς, με τον οποίο τον Γιώργο είχα δουλέψει μαζί του στα ματωμένα χώματα, μαθαίνεις καλύτερα τον άλλο, έρχεσαι πιο κοντά. Και επίσης εκτιμάς έναν συνάδελφο ο οποίος έχει κάνει πάρα πολλές δουλειές, είναι υπέροχος ηθοποιός, έχει ταλέντο και είναι γενναιόδωρος. Είναι ένα δώρο γιατί έχω έναν αδελφό στο LA. Θα τακτοποιηθείς στο Los Angeles, θα μείνεις εκεί, θα κάνεις οικογένεια εσύ. Δεν με ρωτήσεις αυτό, το περίμενα. Ναι. Θα το ήθελες να πω να μείνεις εκεί και να κάνεις οικογένεια. Ναι. Θέλω γενικά να κάνω οικογένεια. Οπότε θα συμβεί και αυτό, αλλά όταν έρθει η ώρα. Ωραίος όμως, Πολύ ωραίος τύπος. Χρήστο, είναι και ωραίος τύπος και είναι και ένα παιδί, παιδιά, όταν κάνεις ένα restart στο εξωτερικό, μακριά από γνωστούς φίλους, οικογένεια, πρέπει να σταθείς στα πόδια σου. Οφείλεις να είσαι προσγειωμένος και ο Χρήστος ξεκίνησε από το μηδέν εκεί. Και είναι πάρα πολύ καλός, είναι γλυκύτατος και γενικά σας στέλνει τα φιλιά του και τους χαιρετισμούς του. Γιατί λίγο καιρό που είναι εδώ πέρα μας βλέπει, καταλαβαίνετε. Αλλά θέλω να πω επίσης και για τον Γιώργο Καραμίχο που είναι αγαπημένος και που είναι και εκείνος στο Los Angeles. Κάνουμε μαζί το βιβλίο τώρα και γενικά δεν ξέρω, τους ευχόμαστε καλή επιτυχία. Καλό είναι να πει. Και ο Χρήστος, παιδιά, αν είναι χρόνια πολλά για τα Χριστούγεννα, είχε μια στημένη ζωή εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή είχε το σπίτι του. Είχε τη σχέση του, είχε ξεκινήσει μια πορεία στην υποκριτική. Το ότι τα αφήνεις όλα και πας να κάνεις μια καινούργια αρχή. Ξεκινώντας από το μηδέν, χωρίς καμία βάση και χωρίς καμία στήριξη, είναι πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο. Πολύ μεγάλη απόφαση. Και θέλει και πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Και του βγήκε, τα φιλιά μας. Του βγήκε. Προχώρησε παρακάτω. Από όταν τον βλέπω πολύ πιο όριμο και πολύ πιο. Ίσως και στην Αμερική υπάρχει μια άλλη νοοτροπία που αφορά τους ανθρώπους. Καμία σχέση με εδώ, έτσι. Είναι πιο χαλαρά τα πράγματα εκεί. Και έχει πάρει αυτό το άνετο, και το χαλαρό. Και όχι μόνο αυτό, ρε παιδιά. Στην Ελλάδα μπορεί να αισθάνεσαι ότι είσαι πρώτος στο χωριό και στο μικρό κόσμο σου. Εκεί πέρα πας, βλέπεις τον πραγματικό ανταγωνισμό, ότι πας ένα casting για μια ταινία και περιμένουν 2.000 άνθρωποι. Και επανέρχεσαι λίγο στην πραγματικότητα. Ακριβώς. Και βλέπεις ότι. Εσύ λες casting τώρα για ταινία. Να πας να κάνεις casting, ας πούμε, σε modeling στις πασαρέλες π.χ. και μπαίνεις σε ένα χώρο που είναι 500 άνθρωποι, σαν και σένα, στο ίδιο ύψος, στα ίδιες αναλογίες και είναι με πράσινα μάτια, με γαλάζια μάτια, είναι ξανθή, με λαχνή κτλ. Αλήθεια είναι αυτή. Καταλαβαίνεις. Εκεί λίγο ξέρεις την ακούς, λίγο προσγειώνεσαι. Ναι, γιατί εκεί που ένιωθες ότι είσαι ο πιο ωραίος και ο Μόης και ο Κανκάρης, ξαφνικά λες. Βλέπεις άλλους τόσους καλύτερους από σένα. Γι' αυτό κορίτσια. Και λες εσύ που τραγωδιάς της Αν νιώθετε ότι είστε θεές, κούκλες τέλειες, να πάτε σε ένα κλαμπ στο Βελιγράδι ή σε ένα κλαμπ στην Πράγα. Να κοιτάξετε μια γύρω-γύρω. Εγώ επειδή έχω πάει πριν πολλά χρόνια στο. Δεν θυμάμαι, στο Βουκουρέστι νομίζω. Παιδιά. Όπως λέει και ένας. Το Βουκουρέστι Καμία. Αλλά και εκείνες οι γυναίκες είναι πάρα πολύ όμορφες. Πού να δεις τις Σερβίδες στο Βελιγράδι, σε κανένα κλαμπ. Σερβίδες. Έτσι λέγονται, έχει δίκιο. Σερβίδες λέγονται. Τη Σερβία, Σερβίδα. Τέλος πάντων, είναι όπως. Ναι, δεν είναι Αραβίδα. Και Καραβίδα, αν πεινάς. Ούτε είναι Μολδαβία
Ιταλία, Μολδαβίδα. Αλλά Σερβίδα. Όπως λέει ένας αγαπημένος μου φίλος, ο Κίμωνος, που μας βλέπει και συνήθως, είναι σαν να πας στο Άργος με το πεπόνι σου. Την ξέρεις αυτή τη φράση? Δηλαδή στο Άργος έχει το καλύτερο πεπόνι, δεν πας στο Άργος με το πεπόνι σου, πας βρίσκεις πεπόνι από εκεί. Και στην